Καλώς ορίσατε φίλοι μου σε άλλο ένα σχολιασμό εδώ στο κανάλι μας, το 36 Weather. Εγώ είμαι ο Μπάμπης και μείνετε μαζί μου διότι το βίντεο θα είναι πολύ ενδιαφέρον, θα δούμε αρκετά πράγματα. Έχω πει στα περασμένα βιντεάκια ότι μέχρι και τις 20 του μήνα του Ιανουαρίου δεν προβλέπονται ιδιαίτερα πράγματα ούτε από πλευράς ιετού. Κάτι δείχνει στη θερμοκρασία μέχρι τις 20, περίπου στις 20, θα πούμε κάποια πράγματα εκεί πέρα. Το σημαντικό είναι ότι διαφαίνονται αλλαγές μετά τις 20 του μήνα, ουσιαστικά στο τρίτο δεκαήμερο, και όσο προχωράμε προς το τέλος του Ιανουαρίου τόσο πιο πολύ να επιδεινώνεται η καιρική κατάσταση. Αυτή είναι η τάση που μας παρουσιάζουν γενικά τα μοντέλα, θα έλεγα, όποιο μοντέλο και να κοιτάξεις, και όχι μόνο το GFS και το ευρωπαϊκό μοντέλο, οποιοδήποτε μοντέλο, παγκόσμιο μοντέλο και να κοιτάξεις, σου δείχνει πάνω κάτω την ίδια τάση. Η τάση λοιπόν είναι από τις 20 του μήνα και έχει φανεί αυτό και ημέρες φαίνεται αυτό, και το έχω πει και σε περασμένα βιντεάκια, ότι θα έχουμε αλλαγή διατάξεων, αλλαγή σκηνικού μετά τις 20 του μήνα, και αυτό σιγά σιγά αρχίζει να τολμήσω να πω να κλειδώνει όσον αφορά την αλλαγή των διατάξεων. Τι σημαίνει τώρα αλλαγή διατάξεων? Σημαίνει ότι από ένα σκηνικό χωρίς ιετό, από ένα σκηνικό θερμοκρασίας που δεν θα είναι χαμηλές θερμοκρασίες, πάμε σε ένα πιο χειμωνιάτικου τύπου σκηνικό, με βροχές, με καταιγίδες, με χαμηλές θερμοκρασίες και χιόνια. Θα δούμε τώρα αναλυτικά τι γίνεται και τι λένε τα μοντέλα. Εδώ λοιπόν καταρχήν βρισκόμαστε στο ευρωπαϊκό μοντέλο μετά τις 20 του Ιανουαρίου. Βλέπουμε εδώ πέρα ένα σύστημα το οποίο έρχεται από τα δυτικά, μπαίνει μέσα στον ελλαδικό χώρο και επηρεάζει το μεγαλύτερο μέρος της χώρας, κυρίως όμως από τη Θεσσαλία και νοτιότερα, και αυτό μπορεί να αποτυπωθεί κατά κάποιον τρόπο και στο GFS, εάν το δούμε περίπου στις ίδιες ημερομηνίες, έτσι. Για να δούμε τι λέει και το GFS. Σχεδόν τα ίδια πράγματα, σχεδόν περίπου τις ίδιες ημερομηνίες, δείχνει και κάποια χιόνια. Έχω πει στο ακριβώς προηγούμενο βιντεάκι ότι τα μοντέλα δείχνουν, και να το έχουμε λίγο αυτό στο μυαλό μας, ότι από τις 18 έως και τις 20 του μήνα έρχεται καρφί από τα ανατολικά μία μάζα, και πλέον αυτό αποτυπώνεται σε όλα τα μοντέλα, και μπαίνει στον ελλαδικό χώρο, και αν συναντήσει ιετό θα αφήσει τοπικές χιονοπτώσεις. Ο ιετός βέβαια εκείνες τις ημέρες, εάν ρίξουμε μία ματιά, δεν είναι και πάρα πολύς. Το είπα εξάλλου και στο περασμένο βίντεο ότι ναι μεν φαίνεται αυτή η μάζα τη συγκεκριμένη μέρα, εκεί 19-20 του μήνα, στις αρχές δηλαδή του χρονικού διαστήματος που σχολιάζουμε, στις αρχές του τρίτου δεκαήμερου του Ιανουαρίου. Κάπου εκεί λοιπόν διαφαίνεται από το ανατολικά να έρχεται καρφί μία ψυχρή μάζα, να μπαίνει μέσα στον ελλαδικό χώρο. Φαίνεται όμως ότι αυτή η μάζα θα αφήσει ανεπηρέαστη τη δυτική χώρα. Τη δυτική χώρα και το Ιόνιο θα τα αφήσει ανεπηρέαστα αυτή η μάζα, και θα το δούμε μετά. Θα βάλω και θερμοκρασία στα 850 να το δούμε λίγο. Πάντως δεν έχει και πάρα πολύ ιετό. Εδώ βρισκόμαστε στις ημέρες μάλλον, γιατί άλλαξα ημέρα τώρα, πήγα στην 20, εδώ είμαστε στην 21. Δεν διαφαίνεται πάρα πολύ ιετός. Πάντως θα έχουμε όποιος ιετός υπάρχει θα αφήσει κάποιες τοπικές χιονοπτώσεις. Από εκεί και πέρα μετά, έτσι από τις 22, εδώ τώρα πήγα στις 22, αλλά στις 22 θα έχει αποχωρήσει αυτή η κρύα μάζα, οπότε δεν θα έχουμε χιονοπτώσεις. Θα τη βάλω να τη δούμε αυτή τη μάζα στα 850. Λοιπόν, για να δούμε. Εδώ είμαστε θερμοκρασία, να βάλουμε και τα 850 και να δούμε αυτή την κρύα μάζα στις ημερομηνίες που είπαμε, δηλαδή
Εδώ είμαστε στη 19. Βλέπουμε λοιπόν ότι και η Κρήτη μένει απ' έξω, σχεδόν απ' έξω, και η δυτική χώρα και το κομμάτι της Ελλάδας που φαίνεται να επηρεάζεται και πάλι είναι Ανατολική Πελοπόννησο, Αττική, Θεσσαλία, Εύβοια, έτσι, και βόρεια χώρα, και θα αφήσει απ' έξω την Κρήτη, φαίνεται να αφήνει απ' έξω αυτή η μάζα, και την δυτική χώρα. Εάν το προχωρήσουμε λίγο, βλέπουμε ότι εδώ στις 20 σιγά σιγά αρχίζει να αποχωρεί αυτή η μάζα, και ουσιαστικά στις 22 που διαφαίνεται ο Ιετός έχουν γυρίσει δυτικοί άνεμοι, έτσι, δυτική νοτιοδυτική, και έχει αποχωρήσει η συγκεκριμένη μάζα. Όμως η αλλαγή διατάξεων, όπως είπαμε, είναι εδώ, γιατί στην πορεία διαφαίνονται, το είδαμε πιο αναλυτικά στο προηγούμενο βίντεο που ανέβασα, διαφαίνονται διαφαίνεται μάλλον πολύ ισχυρή και πολύ καλά οργανωμένη ψυχρή μάζα από τα βορειοανατολικά πλέον να κατευθύνεται καρφί προς την χώρα μας, και είπα όμως στο βιντεάκι ότι επειδή είναι μακρινές ημερομηνίες, ναι μεν σαν τάση δείχνει να επιβεβαιώνεται, απλά δεν ξέρουμε πόσο νότια θα κατηφορήσει αυτή η μάζα. Να τη βάλουμε να δούμε στα 850 και πάλι. Εδώ είμαστε στο GFS, εδώ είμαστε στο ευρωπαϊκό, αλλά δεν φτάνει τόσο μακριά ημερομηνιακά για να το δούμε. Δεν φτάνει τόσο μακριά ημερομηνιακά όπως ο χάρτης που έδειξα εχθές για να το δούμε. Πάντως φαίνεται καλά οργανωμένη μάζα να κινείται προς την περιοχή μας, και εκεί τώρα είναι τα δύο μεγάλα στοιχήματα. Ποια είναι τα δύο μεγάλα στοιχήματα? Το πόσο νότια θα κατηφορήσει η συγκεκριμένη μάζα, πόσο δηλαδή μεστά θα μπει μέσα στον ελλαδικό χώρο, αυτό είναι το ένα στοίχημα. Εάν το κερδίσουμε αυτό το στοίχημα και μπει πολύ νότια και καλύψει ολόκληρο τον ελλαδικό χώρο, έχουμε κερδίσει το πρώτο στοίχημα. Το δεύτερο στοίχημα, παιδιά, είναι το στοίχημα του Ιετού. Εάν δηλαδή την συγκεκριμένη χρονική στιγμή που δείχνει αυτή η μάζα να κατευθύνεται γύρω στις 25-26, είμαστε βέβαια πάρα πολύ μακριά, 25-26 Ιανουαρίου, και θα πούμε και τι σημαίνει μακριά, 25-26 Ιανουαρίου να μπαίνει μέσα στον ελλαδικό χώρο, εκεί είναι η χρονική στιγμή που πρέπει να κερδίσουμε και το στοίχημα του Ιετού, ο οποίος Ιετός δεν μπορεί σίγουρα να κλειδώσει από τώρα, διότι ο Ιετός θα πρέπει να ξέρετε ότι κλειδώνει τις τελευταίες 4 με 5 ημέρες. Η τάση του καιρού όμως δείχνει να έχει κάποιο Ιετός. Σαν τάση, ας πούμε, επειδή σχολιάζουμε και την τάση του Ιετού, δείχνει να έχει κάποιο Ιετό τις συγκεκριμένες ημέρες. Τι σημαίνει τώρα μακριά? Μακριά σημαίνει ότι σαν τάση, έτσι, σαν τάση η συγκεκριμένη μάζα να μπαίνει μέσα στον ελλαδικό χώρο, δύσκολα θα αλλάξει. Όχι ότι δεν γίνεται να αλλάξει, αλλά δύσκολα αλλάζουν τα μοντέλα την τάση. Που η γενική τάση αυτή τη στιγμή είναι, ναι, αυτή η μάζα να κατευθύνεται προς την περιοχή μας, και θερμότερες αέριες μάζες από την Αφρική να κατευθύνονται προς την άλλη πλευρά της Ευρώπης, από την πλευρά της Ισπανίας, και να πηγαίνουν βορειότερα και να πιάνουν ακόμα και τις γερμανόφωνες χώρες, ενώ η ψυχρή μάζα να κατευθύνεται προς τη χώρα μας. Αυτή είναι βέβαια μια γενική τάση. Πιστεύω ότι αυτή η γενική τάση δύσκολα θα αλλάξει. Αυτό σημαίνει μακρινές ημερομηνίες. Επίσης όμως μακρινές ημερομηνίες σημαίνει τι? Ότι ναι μεν μπορεί να επαληθευτεί η γενική τάση, απλά επειδή είναι μακριά δεν μπορούμε να ξέρουμε από τώρα πόσο νότια τη διάθεση έχει αυτή η μάζα να κινηθεί, να πιάσει ολόκληρο τον ελλαδικό χώρο, να καλύψει ολόκληρο τον ελλαδικό χώρο, να καλύψει από το ύψος της Αττικής και βορειότερα, για παράδειγμα, που είδαμε στο προηγούμενο βιντεάκι. Αυτό σημαίνει μακριά ότι δεν μπορούμε να ξέρουμε από τώρα το πόσο νότια θα κινηθεί. Και αυτό σημαίνει πρακτικά ότι είμαστε μακριά ημερομηνιακά. Αυτό σημαίνει πρακτικά. Αυτά, παιδες.
Αυτά και για το σημερινό σχολιασμό. Αλλαγή διατάξεων μετά τις 20 του μήνα, αυτό φαίνεται σιγά σιγά να ψιλοκλειδώνει αυτή η κατάσταση της αλλαγής του σκηνικού και να πηγαίνουμε σε ένα πιο χειμωνικό, και από εκεί και πέρα εδώ είμαστε να βλέπουμε και τις επόμενες ανανεώσεις που θα κάνουν τα μοντέλα μέρα με την ημέρα και να κάνουμε εδώ αναλυτικούς σχολιασμούς. Αυτά προς το παρόν. Συντονιστείτε εδώ 36 Weather. Να είστε καλά που με παρακολουθήσατε. Θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι. Γεια σας.